Περνάμε εμείς στην πολιτική επικαιρότητα, όπου έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίσσονται οι διαδικασίες για τον νέο φορέα της κέντρο-αριστεράς. Μαζί μας ο υπεύθυνος της Επιτροπής για την διεξαγωγή των εκλογών σε επίπεδο Πελοποννήσου, σε επίπεδο περιφέρειας Πελοποννήσου, ο κ. Στάσος Αποστολόπουλος. Καλησπέρα, κύριε Αποστολόπουλε. Καλησπέρα και σε εσάς, κύριε Κανελόπουλε. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η διαδικασία και τι ακριβώς περιλαμβάνει, να γνωρίζει ο κόσμος. Με ποιον τρόπο λοιπόν οι πολίτες μπορούν να γίνουν κοινωνία και συμμετάσχουν σε αυτόν τον νέο φορέα. Βρισκόμαστε στο τέλος μιας καινοτόμου, μιας πρωτοπόρου θα έλεγα πορείας για την εκλογή νέας ηγεσίας σε ένα νέο φορέα στο χώρο της κέντρο-αριστεράς, ένα νέο κόμμα, ένας νέος φορέας γεννιέται. Είμαστε λοιπόν λίγο πριν τις 12 του μήνα, όπου οι πολίτες από όλη την Ελλάδα, οι δημοκρατικοί πολίτες, θα έρθουν να εκλέξουν τη νέα ηγεσία. Έχουμε προετοιμαστεί σε αυτή τη διαδικασία, είμαστε σχεδόν έτοιμοι, έχουμε κάνει τις δοκιμές μας και έτσι πλέον έχουν στηθεί κάλπες όχι μόνο στους καλλικρατικούς δήμους, αλλά και σε πολλούς καποδιστριακούς δήμους. Σε όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου έχουν στηθεί 54 κάλπες. Αν δεν κάνω λάθος, και στο νομό Μεσσηνίας γύρω στις 17, είμαστε έτοιμοι για αυτή τη διαδικασία. Θα μπορούν να συμμετάσχουν πολίτες εκτός των σημερινών κομματικών σχηματισμών που προϋποθέτουν έτσι τη δημιουργία αυτού του φορέα. Ακριβώς αυτό λέμε, ότι αυτό το τόλμημα, αυτός ο νέος φορέας που δημιουργείται πρέπει να αγκαλιαστεί και θα αγκαλιαστεί από πολίτες που ανήκουν στο χώρο της κέντρο-αριστεράς, στο σοσιαλιστικό χώρο και στην οικολογία. Είναι ένας χώρος που τον έχει ανάγκη το πολιτικό σύστημα, μα πάνω απ' όλα το έχει ανάγκη ο λαός και η πατρίδα. Είμαστε λοιπόν σίγουροι ότι αυτό το τόλμημα θα πετύχει. Στηρίζεται το τόλμημα αυτά επάνω στον εθελοντισμό. Πάνω από 3.000 εθελοντές συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία, πάρα πολύ βέβαια και στην περιφέρεια Πελοποννήσου, έτσι ώστε στις 12 του μήνα να κάνουμε εκλογές καθαρές, αξιόπιστες, εκλογές που πραγματικά δεν θα ξαναέχουν γίνει στην Ελλάδα με αυτό τον τρόπο. Όσοι θα συμμετάσχουν την πρώτη Κυριακή, αν υπάρξει και δεύτερη Κυριακή, θα τους δοθεί η δυνατότητα να ψηφίσουν. Μπορεί ο καθένας να ψηφίσει όπου και αν βρίσκεται. Υπάρχει το σύστημα τέτοιο που όσοι είναι γραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους των εθνικών εκλογών θα μπορούν να συμμετάσχουν και αν ψηφίσουν αμέσως θα διαγράφεται το όνομά τους, ώστε να μην μπορέσουν να, που δεν πιστεύω θα το έκανε κάποιος, αλλά και αν κάποιος τολμήσει να πάει κάπου αλλού να ψηφίσει, να μην μπορεί. Είναι έτσι φτιαγμένο το σύστημα, ώστε δημιουργεί όλες αυτές τις προϋποθέσεις της αξιοπιστίας, της εγκυρότητας, κάτι που το έχει ανάγκη ο ίδιος ο πολίτης να αισθανθεί ότι συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία. Τα μηνύματα που παίρνουμε εμείς από τον κόσμο, αλλά και τα δημοσκοπικά μηνύματα, είναι ότι θα έχουμε πολύ μεγάλη συμμετοχή. Μάλιστα. Δεν θα μπω στη λογική της ποσοτικής ανάλυσης του ποια πρέπει να είναι αυτή η συμμετοχή. Θα μπω στην ουσία. Γιατί συμμετοχή σε αυτό το νέο εγχείρημα? Για να εξασφαλιστεί η πολιτική επιβίωση της κεντροαριστεράς? Για να εξασφαλιστεί κάτι το διαφορετικό, κάτι το καινούριο? Για να αποκοπεί κάποιο ομφάλιος λόρος με το παλιό? Ο χώρος της κεντροαριστεράς δεν είναι ένας χώρος που δημιουργείται σήμερα. Έρχεται από πολύ παλιά. Έρχεται από την περίοδο του Πλαστήρα, έρχεται από την περίοδο του Ελευθερίου Βενιζέλου, αργότερα του Ανδρέα Παπανδρέου. Σήμερα αυτός ο χώρος είναι κατακαιρματισμένος. Πλήρωσε ένα πολύ μεγάλο τίμημα την περίοδο της κρίσης και σήμερα ξαναέρχεται να ξαναενωθεί, να ξαναδώσει όραμα και ελπίδα σε αυτόν τον λαό που βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται σήμερα. Νομίζω ότι είναι αναγκαίος αυτός ο χώρος, το αισθάνονται και οι πολίτες, το θέλει το πολιτικό σύστημα και όπως σας είπα είναι απαραίτητο και για το λαό και για την πατρίδα. Ένας χώρος που έχει τα δικά του θετικά όλων αυτών των χρόνων, που έχει τη δικιά του εμπειρία, αλλά είναι ένας χώρος που σήμερα 3-4 μικρά κόμματα έχουν ενωθεί, έχουν συσπυρώσει και ευρύτερες μάζες πολιτών και έτσι δημιουργείται το καινούριο. Ένα καινούριο το οποίο σήμερα στις 12 του μήνα θα βγάλουμε την ηγεσία και αμέσως μετά θα πάμε σε ένα συνέδριο ώστε πλέον να ενοποιηθεί αυτός ο χώρος και στις επόμενες εκλογές να πάμε ενοποιημένοι.
Ενοποίηση σημαίνει και ομογενοποίηση των κοινοβουλευτικών ομάδων και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο τέθηκε και στο χθεσινό βραδινό debate και δεν ξέρω αν αποτελεί ζήτημα εσωστρέφειας ουσιαστικά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιο θέμα. Οι δύο κοινοβουλευτικές ομάδες θα παραμείνουν κάτω από την ηγεσία που θα προκύψει και στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση θα πάμε πλέον με ένα ψηφοδέλτιο, έτσι ώστε αυτό όλο το σύστημα να έχει σταδιακά μπει σε μια νέα λογική. Μάλιστα. Η επόμενη μέρα για τις εκλογές γίνεται πολύ λόγος για το πώς και με ποιον τρόπο πρέπει να κινηθεί ο νέος φορέας της κεντροαριστεράς. Πιστεύετε ότι πρέπει να αποτελέσει ένα ζήτημα αυτό των εκλογικών συνεργασιών από τώρα, συζήτησης? Κατά πρώτον την επόμενη μέρα. Όλοι οι υποψήφοι έχουν συνυπογράψει ένα συμβόλαιο που λέει ότι όποιος και να εκλεγεί, οι υπόλοιποι θα ακολουθήσουν μέσα μια πορεία συντεταγμένη. Δεν είναι όμως αυτό το ζητούμενο, το χαρτί που έχει υπογραφεί. Το ζητούμενο είναι ότι η συμμετοχή του κόσμου, αν είναι τέτοια όπως εμείς προσδοκάμε και όπως τα μηνύματα βγαίνουν, είναι φανερό ότι δημιουργείται κάτι καινούριο, δημιουργείται κάτι ελπιδοφόρο, δημιουργείται κάτι που μπορεί να αλλάξει το πολιτικό σκηνικό που σήμερα έχει διαμορφωθεί στη χώρα. Πιστεύω ότι μπορεί να υπάρξει μια διαφορετική έκφραση πολιτικής σε σχέση με αυτήν που έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια? Αυτό προσδοκάμε. Δεν προσδοκάμε να φτιάξουμε ένα πολιτικό φορέα συμβατό με αυτό το οποίο υπάρχει μέχρι σήμερα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα πολιτικό φορέα που θα κάνει την ανατροπή, που θα δημιουργήσει νέα δεδομένα, νέα ήθη και θα δώσει πραγματικά ένα καινούριο όραμα και μια καινούρια ελπίδα. Συζητείτε πολύ στη βάση με τη Νέα Δημοκρατία ή με τον ΣΥΡΙΖΑ και αυτό το ερώτημα απασχολεί περισσότερο και τους ανθρώπους που θα έρθουν να συμμετάσχουν σε αυτό το εγχείρημα. Έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά νομίζω ότι χθες το βράδυ στο debate απαντήθηκε από όλους τους υποψηφίους, οπότε εγώ δεν έχω να προσθέσω κάτι καινούριο. Δεν έρχεται για να γίνει αυτός ο φορέας συμπλήρωμα κανενός. Έρχεται να δημιουργήσει νέα δεδομένα στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Τις επόμενες μέρες θα δούμε έτσι μια μεγαλύτερη επικοινωνία, φαντάζομαι, και στους κατατόπους νομούς. Ήδη ξεκίνησαν αυτές οι επικοινωνίες. Ήδη σε κάθε νομό έχει φτιαχτεί μια συλλογικότητα όπου ο υπεύθυνος από την Επιτροπή Ελιβιζάτου, πλαισιωμένος από τους εκπροσώπους των υποψηφίων, κουβεντιάζουν, συντονίζουν τις δράσεις τους και προσπαθούν να δημιουργήσουν ομοφωνία. Θα τα δούμε όλα αυτά και το σημαντικό, όπως είπατε και εσείς, σε κάθε εγώ θα πω φορέα, ανεξαρτήτως πολιτικών ή κομματικών αποχρώσεων, είναι η συμμετοχή του κόσμου, γιατί νομίζω ότι ο κόσμος πρέπει να βρεθεί ξανά πιο ενεργά στην πολιτική σκηνή και ακολούθως να μετεξελίξει και τα ίδια τα κόμματα που πρέπει να εκφράσουν ένα πιο σύγχρονο ρυθμό και βαθμό τουλάχιστον ουσίας, περισσότερο πολιτικής ουσίας. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας κύριε Κανελόπουλε και μου δίνετε και εμένα την ευκαιρία να καλέσω τον πολυπινησιακό λαό να συμμετάσχει μαζικά σε αυτή τη διαδικασία, να πάρει την υπόθεση στα χέρια του, να δημιουργηθεί αυτός ο νέος πολιτικός φορέας που θα αλλάξει τα δεδομένα στη χώρα. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την επικοινωνία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Συνέχεια.